Γεια σας παιδιά, σήμερα θα φτιάξω το skin μου γιατί το έχω πολύ μικρούλι. Λοιπόν, είστε έτοιμοι να το δείτε? Λοιπόν, τώρα το φτιάχνω. Βασικά θέλω να σας το κάνω έκπληξη, ξέρετε γιατί? Τώρα εδώ είναι οι μπλούζες για όσους το ξέρουν, αλλά εντάξει. Για να ξέρετε, μπορεί να βάλω καμιά τέτοια μπλούζα. Ναι, καμιά τέτοια. Και θα αλλάξω τα πάντα πάνω μου. Και τα μαλλιά και τα πάντα λέμε. Ωραία πράγματα έχει, αλλά πού αλλάζω το δέρμα? Α, ναι. Ωραία φίλε, το ξέχασα, εκεί πέρα αλλάζει το δέρμα. Ένα λεπτάκι. Ορίστε εδώ, να μπαίνετε εδώ παιδιά, για όσους δεν ξέρουν, και εδώ έχει το δέρμα. Αλλά έχω μια ιδέα. Θα φτιάξω το δέρμα σε 1, 2, 3. Έτοιμοι? Να, έτσι φτιάχτηκα. Έτσι με λένε, Νίνα Μπανάνα 39. Το όνομά μου δεν είναι Νίνα, απλά έτσι το βάλω ότι μου ήρθε. Και το έχω τα αστέρια. Αυτό.